μαϊντανός, άνηθος, σέλινο 2, μαρούλια 1,5, αγκούρια 1,5. Με τα μαρούλια θα είναι αυτό 2. Ντομάτες 4, αχλάδια 4,5, φράουλες 2,5, μπανάνες 5, ακτινίδια δεν τα έχω γράψει, μήλο 3,5, τα ακτινίδια 2 κιλά από 1,5 όπως είπα 4,5. 2 από 1,5 3. 3. 2 κιλά. Ναι, από 1,5 3. 3. 3. Λοιπόν, τώρα έχουμε 50, 1, 1,5, 2, 2,5, μισό, 2, 5, 8, 9, 11, 12, 16, 20, 22, 27, 33. 3 τα κρατούμενα. Και 1, 4. Εσένα είναι 43 και 50. Ναι. Κατάλαβες. Θα τα ξανακάνω που δεν έχω μπρόκολο το σβήσαμε, πήραμε, όλα τα έχω γράψει, όλα. Ντομάτες, όλα, αχλάδια, φράουλες. Θα σου δώσω εγώ κάτι τότε. Τι? Θα σου δώσω εγώ ένα 50 και έρχομαι αύριο και τα βρίσκουμε τα υπόλοιπα. Όπως θέλεις. Εγώ δεν το πετάω το χαρτί. Όχι, γιατί να κάνω τους λογαριασμούς. Ναι, το ψωμί δεν έβαλα. Τέλος πάντων. Πόσα πήρες τα τουλάκια? Πήρα 2 δικά σας. Και 3 του Τζέφι. 5. Έδωσα 3,5 ευρώ στα 5. Ναι, 3,5 ευρώ. Αυτά δεν έχω βάλει. Θα τα βάλω εδώ τώρα, 3,5. Και είναι 1 και 3, 4, 7, 47. Μάλιστα. Αυτό είναι. Έτσι. Σου δώσε 70 τρέφει εσένα. Για μένα μου έδωσε 70 ο Τζέφι. Τις Ιρενίες 47 είναι δικά σου. Τις Ιρενίες είναι 90, δεν βάλαμε τον μπρόκολο, 93. 93 με τον μπρόκολο. Κατάλαβες? Που κάνει 3 ευρώ το μπρόκολο. Και θα τα λογαριάσουμε, θα σε το εσύ. Έλα μωρά. Τα ψάρια μου τα καθάρισε, μου διάλεξε φρέσκα, αλλά τις εμές είναι λίγο παραπάνω και είναι 12 ευρώ. Εντάξει, δεν πειράζει. Ναι, και έτσι λέω άστα, δεν την έβαλα να τα βγάλει, θα τα φάνε. Πήρε και γάβρο. Πόσο το είχε, ούτε κοίταξα καθόλου το γάβρο. Ένα κιλό γάβρο. Πόσο? 2 ευρώ. Πώς, 2 ευρώ. 2 ευρώ το κιλό. Ναι. Ναι, δεν τα βγάλει. Λοιπόν, θα στο κερδίσω και κρασί και θα το πάρεις. Αύριο τι είναι Παρασκευή? Αύριο είναι Παρασκευή.